Μετά το σάλο που προκάλεσε η αποκάλυψη ότι ο απόστρατος Αλέξανδρος Ιωαννίδης, αν και αποτάχθηκε πριν τη Χούντα για σοβαρό πειθαρχικό παράπτωμα, αφού λίγο έλειψε ένα βουλιάκι στο σκάφος που υπηρετούσε, αργότερα κατάφερε να γίνει ναύαρχος ως δεν αντιστασιακός. Έφεραν στη Βουλή 4 βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας που με επίσημη ερώτηση ζήτησαν εξηγήσεις από τον Πεντάγωνο. Επειδή ο υπονάβαρχος εν αποστρατεία κ. Αλέξανδρος Ιωαννίδης αποτάχθηκε πριν από την 21η Απριλίου και επομένως ουδέμια σχέση είχε με το δικτατορικό καθεστώς, πώς είναι δυνατόν με αβάσιμη αιτιολογία λόγω της αντίθεσής του προς το δικτατορικό καθεστώς να προήχθη αναδρομικά μέχρι το βαθμό του υπονάβαρχου? Όμως με πλούσια αντιδικτατορική δράση όπως ο ναύαρχος Νίκος Παπάς κάνουν λόγο για βιομηχανία ευνοϊκής μεταχείρισης πολλών αξιωματικών, που αν και αποτάχθηκαν για πειθαρχικούς λόγους, κατάφεραν τελικά να πάρουν ανώτατους βαθμούς. Ορισμένες περιπτώσεις είναι και μεγαλύτερα. Θα πω και το εξής όμως, ότι αυτοί δεν φροντίσανε αυτοί για να γίνει ο νόμος. Άλλοι φροντίσανε και τρυπώσανε και αυτοί μέσα. Ήταν ανήθικη η διασταλτική ερμηνεία του νόμου με βάση την οποία έγινε ο Ιωαννίδης, αλλά δεν ήταν ο μόνος, είπαμε. Το πόσο ευνοϊκή ήταν η μεταχείριση της υπόθεσης Ιωαννίδη προκύπτει και από το πώς αντιμετώπισε το Υπουργείο Άμυνας τον συγκατηγορούμενό του για την έκρηξη του Λέβητα στο αντιτορπιλικό ασπίς. Και στο λεκτικό συνέδριο ακόμα θεώθηκα. Εμένα με αποτάξανε και δεν με αποκαθιστούν με τίποτε. Ενώ το σημειοφόρο Ιωαννίδη τον κάνανε μαϊμού αντιστασιακό και τον αποκαθιστήσανε το 85 και το 98.